Ευχαριστούμε τον Κύριο, αγαπητά μου αδέρφια, και για σήμερα που ήρθαμε πάλι στον οίκον Του να ακούσουμε και να μάθουμε τα Ιερά Γράμματα, και πρέπει να ξέρουμε, αδερφοί, ότι όλο αυτό που γίνεται δεν είναι έργο δικό μας, και που ερχόμαστε στην Εκκλησία δεν είναι έργο δικό μας. Ο Πέτρος στην επιστολή του τη δεύτερη λέει, στέλνει αυτή την επιστολή και λέει προς τους όσους έλαχον. Έτυχαν, όπως παίρνουμε το λαχείο. Προς τους όσους έλαχον. Ισότιμον μη εμάς πίστη στη δικαιοσύνη του Θεού. Ισότιμον πίστη με τους Αποστόλους. Έχουμε εμείς. Με τους ίδιους τους Αποστόλους, Πέτρο, Παύλο, Ιωάννη, έχουμε την ίδια πίστη, αδερφοί. Πόσο πρέπει να προσέξουμε, αδερφοί μου, μην τη χάσουμε. Γιατί ο αδερφοί μου, ο εχθρός έχει πολλά τεχνάσματα. Σερβίρει άλλα πράγματα. Δεν έρχεται κατά μέτωπο, θα έλεγα, να μας πάρει την πίστη. Άπλωσε, άσε αυτό που έχεις στο χέρι και πάρε αυτό που σου δίνω εγώ. Ένα διάστημα δεν πήγαινε καλά στην πίστη. Έψαχνα από εδώ, που ήμουν στην Ελλάδα, έψαχνα από εδώ, από εκεί, πήγαινε στη θάλασσα. Λέω να πάω να ευχαριστηθώ στην παραλία. Θλίψη, ωραία μέρη, νησιά ωραία, θλίψη. Έμπαινα μέσα στο νερό. Τι θλίψη είναι αυτή, να με ερχόταν να κλαίω. Κι ούτε να κλαίω, με συγχωρείτε. Λάθος, κι ούτε να κλαίω δεν με ερχόταν από το πολύ το βάρος. Αν έκλαιγα ήταν καλύτερα. Θα ξαλάφρωνα. Ούτε να έκλαιγα δεν μπορούσα. Τόσο βάρος, αδερφοί. Μακριά από τον Χριστό, αδερφοί. Ο άνθρωπος που γεύθηκε ότι είναι αγαθός ο Χριστός, αδερφοί, όταν φεύγει μακριά του, φεύγει από την αλήθεια, το μυαλό του είναι όλο εκεί. Γιατί ξέρει ποια είναι η αλήθεια. Ξέρεις τι, να ξέρεις ποια είναι η αλήθεια και να ξέρεις ότι εγώ τώρα δεν είμαι στην αλήθεια. Θλίψη, αδερφοί. Θλίψη πνεύματος. Αλληλούια, δόξα τον Κύριο μας, αδερφοί. Θα διαβάσω λίγα εδάφια από το Ευαγγέλιο του Λουκά. 9-24 σελίδα. Σελίδα 9-24 από το 18. 9-24 από το 18. Και άρχον της ερώτησε αυτόν, λέγω, διδάσκαλα αγαθέ, τι να πράξω δια να κληρονομήσω ζωήν αιώνιον? Και ο Ιησούς είπε προς αυτόν, τι με λέγεις αγαθόν, ουδείς αγαθός, ημί εις ο Θεός. Τα σεντολάς μου εξεύρεις, μη μοιχεύσεις, μη φωνεύσεις, μη κλέψεις, μη ψευδομαρτυρήσεις, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Ο δε είπε, ταύτα πάντα εφύλαξα εκ νεότητός μου. Ακούσας δε ταύτα ο Ιησούς είπε προς αυτόν, έτι εν σοι λείπει, πάντα όσα έχεις πώλησον και διαμήρασον εις τους φτωχούς, και θέλεις έχει θησαυρών εν ουρανό, και έλθε ακολούθη με. Ο δε ακούσας ταύτα έγινε περίλυπος, διότι το πλούσιος σφόδρα. Ιδών δε αυτόν ο Ιησούς περίλυπον γενόμενον είπε, πόσος δυσκόλος θέλους εισέλθει στη βασιλεία του Θεού οι έχοντες τα χρήματα. Δόξα ο Κύριος, αδερφοί, μέχρι εκεί. Αδερφοί μου αγαπητοί, πρέπει να ξέρουμε ότι ο Κύριος μας προσκάλεσε όχι για να ζήσουμε καλά σε αυτή τη ζωή, όχι για να απολαύσουμε αυτή τη ζωή. Στους Κορινθίους λέει, πιστός ο Θεός, δια του οποίου προσεκλήθητε, εις το να είστε συγκοινωνοί του Υιού αυτού. Πιστός είναι ο Θεός, δια του οποίου προσεκλήθητε, εις το να είστε συγκοινωνοί του Υιού αυτού, στην ουράνια βασιλεία. Αυτός είναι ο σκοπός του Θεού, αδερφοί. Ο σκοπός του Θεού που μας κάλεσε, όπως είπαμε και πριν, μας κάλεσε με αυτό το δώρο της πίστεως που μας έδωσε, είναι για να πάμε στον ουρανό. Δεν είναι, αδερφοί μου, να καταστρωθούμε εδώ στη γη. Να ανοιχτούμε. Όταν ανοιγόμαστε εδώ στη γη, σε διάφορα πράγματα. Ξέρετε τι γίνεται, αδερφοί? Και υπάρχει αυτό σε μεγάλο βαθμό μέσα στο λαό του Θεού. Στεναχώρια.
Ξέρετε η βασική στεναχώρια που έχουμε ποια είναι? Τα αιτήματά μας. Τα αιτήματά μας. Έχουμε ανεκπλήρωτα αιτήματα. Αυτά είναι, αδερφοί, που μας φέρνουν τη στεναχώρια. Δεν το έκανα αυτό. Δεν έγινε εκείνο. Δεν έγινε το άλλο. Δεν έγινε το άλλο. Δεν προσκλήθημε, αδερφοί, για να μας τα κάνει όλα ο Θεός. Το ξέρουμε αυτό, αγαπητοί αδερφοί. Προσεκλήθηκαμε για να είμαστε στην κοινωνία του Υιού αυτού, στην ουράνια βασιλεία. Και φυσικά αυτά μας δίνει, και τα, όπως λέει και ο Πέτρος σε άλλο σημείο, μας δίνει και τα πάντα προς ζωήν και ευσέβειαν. Αρκεί να μην δώσουμε την καρδιά μας, αδερφοί, και να είναι ο στόχος μας στην ουράνια βασιλεία. Όλη η Γραφή αυτό μας λέει, αδερφοί. Ο Νόε λέει, ειδοποιηθείς Θεόθεν, μη βλεπόμενος λέει κάτι, ας πούμε, δεν το θυμάμαι καλά το εδάφιο, εφοβήθη και έφτιαξε κυβωτό προς σωτηρία του οίκου αυτού. Δεν έβλεπε κάτι και έφτιαξε κυβωτό προς σωτηρία του οίκου αυτού. Αυτό, αδερφοί, και εμείς πρέπει να κάνουμε. Να κάνουμε κυβωτό προς σωτηρία μας. Το οποίο αυτή είναι η κυβωτό δεν έχει καμία σχέση με τα πράγματα του κόσμου τούτου, αδερφοί. Τα οποία θέλουμε και αυτά να κερδίζουμε και αυτά να έχουμε, να περνάμε καλά, να έχουμε τις ανέσεις και να έχουμε και το Κύριο δίπλα μας. Αυτό γίνεται. Συμβαίνει σε ορισμένους. Σε ορισμένους όμως, αδερφοί, δεν συμβαίνει. Έχει αδερφοί που στερούνται. Έχει αδερφοί που έχουν προβλήματα. Έχει αδερφοί που είναι άρρωστοι. Τι θα κάνουν αυτοί? Αυτοί οι αδερφοί μου θα ζήσουν διαπίστεως. Εδώ άρχον ρώτησε τον Κύριό μας, διδάσκαλε αγαθέ, τι να πράξω για να κληρονομήσω ζωήν αιώνιον? Πρώτα απ' όλα του λέει, διδάσκαλε αγαθέ, τι να πράξω για να κληρονομήσω ζωήν αιώνιον. Έχω ακούσει εγώ, αδερφοί, και όλοι μας σε πάρα πολλές φορές, ότι η απάντηση του Κυρίου είναι, τι με λέγεις αγαθός, ουδής αγαθός ημί ο Θεός, με το σκεπτικό ότι αυτός ο άνθρωπος νόμιζε τον Κύριο, δεν πίστευε ότι ο Κύριος είναι ο Υιός του Θεού. Ας πούμε, γι' αυτό ο Κύριος το απάντησε, τι με λες αγαθό. Αλλά πιστεύω, αδερφοί, εγώ αυτός ο λόγος συμπεριλαμβάνεται περισσότερο, τι με λες αγαθό, ουδής αγαθός, δηλαδή ούτε κι εσύ. Ούτε κι εσύ που ρωτάς δεν είσαι αγαθός. Διότι αυτός πήγε να βγει, α το πω έτσι, αυτοπρόσωπος, ασπροσπρόσωπος πήγε να βγει στον Κύριο. Και ο Κύριος, αδερφοί, από την αρχή τα παίρνει τα πράγματα όπως είναι. Ούτε εσύ είσαι αγαθός. Τι να κάνω για να κληρονομήσω ζωήν αιώνιον, λέει, του ρωτάει. Τις εντολές. Τις εντολές όλες τις κάνω. Όλες τις εντολές τις κάνω. Είπε ταύτα πάντα εφύλαξε εκ νεότητός μου. Δηλαδή μη μοιχεύσεις, το έκανα, μη κλέψεις, μη ψευδομαρτυρήσεις, τίμα τον πατέρα σου, τη μητέρα σου. Τώρα, αδερφοί, το θέμα είναι το μέσα. Όλα τα έκανε, αλλά είχε πρόβλημα μέσα του. Είχε φιλαργυρία, είχε πλεονεξία. Η Νέα Διαθήκη, αδερφοί, δια της ανακοινήσεως που μας κάνει ο Ιησούς Χριστός, ξεκινάει από μέσα. Ξεκινάει από μέσα, ο άνθρωπος καθαρίζεται από μέσα, αγιάζεται από μέσα και από μέσα το φέρνει προς τα έξω. Μέσα είχε άλλα πράγματα εδώ ο άνθρωπος. Ο άρχον είχε μέσα δικά του πράγματα, είχε την πλεονεξία, κρυβόταν μέσα. Μέσα στην καρδιά του είχε. Είχε άλλα πράγματα, όπως να κοιτάξουμε κι εμείς, αδερφοί, μην έχουμε πράγματα μέσα. Ναι μεν έρχομαι στην εκκλησία, ναι μεν τηρώ το λόγο, ναι μεν σέβομαι τους γονείς μου. Έχω δει την καρδιά μου, την έχω πάει στο Κύριο, την καρδιά μου, να δει ο Κύριος τι άλλο έχει μέσα. Διότι, αδερφοί, αυτό το άλλο που είχε, όχι μόνο στερήθηκε τη Βασιλεία του Θεού και έφυγε. Γι' αυτό το άλλο. Καλά, εσύ που τα κάνεις όλα, και το ένα κάνεις και το άλλο κάνεις και το άλλο κάνεις, φεύγεις. Και ο Κύριος, μάλιστα, αδερφοί, τον έκανε τη μεγάλη τιμή, τον είπε ακολούθαμε. Απόστολος μπορεί να γινότανε. Δεν ξέρω. Όταν λέει, άλλος πήγε και του είπε, κύριε, όπου θα πάρεις θέλω να σε ακολουθήσει. Και δεν το δέχτηκε τέλος πάντων τώρα. Έτσι, να μην το λέω ακριβώς πώς είναι, δεν το θυμάμαι. Ζήτηξαν πολλοί που θεραπεύθηκαν να ακολουθήσουν τον Κύριο. Και ο Κύριος, αδερφοί, τώρα αν τον είπε πήγαινε σπίτι σου,
πες ότι τι έκανε ο Θεός σε σένα. Τον άλλον τον είπε πήγαινε στον ιερέα και δείξε όσε διέταξε ο Μωυσής για το καθαρισμό, παράδειγμα. Αυτόν εδώ τον έκανε, αδερφή, τη μεγάλη αυτήν τιμή και τον είπε ακολούθη με. Δεν μπόρεσε να τον ακολουθήσει, αδερφή. Με πράγματα στην καρδιά μας, αδερφοί, δεν πρόκειται να τον ακολουθήσουμε. Μην πλανόμαστε, μην μπερδευόμαστε. Μην νομίζω επειδή έρχομαι στην εκκλησία και προσεύχομαι δυνατά, εγώ π.χ., ότι και η καρδιά μου είναι σε τέλεια κατάσταση. Ο καθένας θα κοιτάξει, αδερφοί, την καρδιά του. Τι έχει μέσα, αδερφοί, να την πάμε στο Κύριο, αδερφοί. Διότι αυτό μπορεί να μας στηρίσει τη βασιλεία των ουρανών. Και ο Κύριος δεν τον είπε, εντάξει, έλα πίσω, μη φεύγεις. Θα κάνεις τόσα πράγματα. Ένα έχεις, θα χάσεις τη βασιλεία των ουρανών. Έφυγε, τον άφησε. Γιατί θέλει όλη την καρδιά μας. Ο Κύριος, αδερφοί, θέλει ολοκληρωτικά όλη την καρδιά μας. Αυτό πολλές φορές το ακούμε μέσα στην εκκλησία. Τι θα πει θέλω όλη την καρδιά μου? Δώσ' μου την καρδιά μου. Πόσες φορές ο Κύριος μας έχει μιλήσει με το χάρισμα της προφητείας. Ιε μου, δώσ' μου την καρδιά σου. Κόρη σου, δώσ' μου την καρδιά σου. Τι θα πει, αδερφοί, δώσ' μου την καρδιά σου? Όταν ένα νεόπαντρο ζευγάρι, είτε είναι και αραβωνιασμένο ακόμη, τι σχέση έχουν μαζί ο ένας με τον άλλον? Δεν λένε πολλές φορές, δεν έχουμε ακούσει που λένε «Α, αυτή είναι άστην, έχει αλλού την καρδιά της». Αυτόν άστον, έχει αλλού την καρδιά του, την έχει δοσμένη αλλού. Όταν έχεις δοσμένη την καρδιά σου αλλού, πας αλλού. Πότε δεν γίνεται αυτό? Εμείς έχουμε πολλές φορές με μοιρασμένη καρδιά. Ξέρετε τι λέει ο Ηλίας, ξέρετε τι λέει στην Άλφα Βασιλέων όταν μάζευσε το λαό, ως πότε θα χωλένετε μεταξύ δύο φρονημάτων. Ξεκαθαρίστε τη θέση σας. Ο Κύριος λέει στην Αποκάλυψη ή ζεστός ή χλιαρός, ή ζεστός ή κρύος, αν δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα. Χλιαρός θα σε εξεμέσω. Δεν του αρέσει του Κύριου η χλιαρότητα, αδερφοί. Θα την προσέξουμε πάρα πολύ, αδερφοί. Το φρόνημα το κοσμικό πρέπει να το αποβάλουμε από την καρδιά μας. Καλεστήκαμε, αδερφοί, για την ουράνια βασιλεία. Να το πάρουμε απόφαση. Δεν καλεστήκαμε εδώ για να γίνω εγώ στη δουλειά μου και σε σφύρα ή να γίνω διευθυντής. Αν πάει το πράγμα, καλώς. Εγώ αλλού δίνομαι. Αλλού έχω την καρδιά μου. Έχω στον Κύριο, κατά επέκταση, στην εκκλησία, στα αδέρφια μου, στην προσφορά. Εδώ έρχομαι για να προσφέρω. Έρχομαι για να δώσω. Ακόμα και χρηματικά, να το πω έτσι. Ομά, ας πούμε, λίγο. Τα πάντα, ό,τι προκύψει. Δεν έρχομαι μόνο για να οφειλούμε, να οφειληθώ από την εκκλησία, να οφειληθώ από τον αδερφό. Εγώ πότε θα οφειλήσω? Πότε θα οφειλήσω κι εγώ, αδερφοί? Πριν καιρό κάτι θα σας εξομολογηθώ, που συνέβη μέσα μου, ας πούμε. Είχα πάει σε μια σύναξη στη Στουτκάρδη. Εδώ ήμουν, σε αυτή την εκκλησία, και πήγα με το τρένο, επειδή έχω το Deutschland Ticket, αυτό που λέμε δωρεάν, μέσα σε όλη τη Γερμανία κινούμε δωρεάν με το τρένο. Δεν είχα πάρει το αυτοκίνητο τότε, ξέρετε. Και πήγα στο Στουτκάρδη, δωρεάν γύρισα. Πήγα εκεί στην εκκλησία, με το που πήγα όλα στρωμένα, φαγετά, ταψιά, έκατσα, έφαγα πολύ ωραία και 2 πιάτα, πέρασε το καλαθάκι, σας εξομολογούμε, σας είπα έτσι, σας εξομολογούμε. Πέρασε το καλαθάκι, έβαλα το χέρι στην τσέπη, έβαλα και μια ψηλαδούρα, μια χαρά, λέει ο Κώστα. Πήγες, ήρθες, δωρεάν, έφαγες, ήπιες. Και μετά ελέγχθηκα, αδερφοί. Δεν ξέρω, το Πνεύμα του Άγιου μπορεί να με έλεγξει. Αυτά τα ταψιά, ξέρεις τι κόπο, αυτά τα φαγητά, ξέρεις τι κόπο έγιναν. Ξέρεις ότι υπάρχουν, αδερφοί, για το έργο του Θεού που βάζουν βαθιά το χέρι στην τσέπη. Εσύ πήγες, ήρθες μέσα στη χαρά. Μέσα στη χαρά, πολύ ωραία πέρασα εγώ. Και με τη χάρη του Θεού, όταν πέρασε το καλαθάκι, πριν το καλαθάκι, αδερφοί, το σκέφτηκα αυτό, τα σκέφτηκα όλα αυτά. Σας είπα, πιθανόν το Πνεύμα του Άγιου να με έλεξε. Μόλις περνάει το καλαθάκι, βάλει το χέρι σου τώρα, λέω βαθιά, και εσύ να συμβάλλεις, να προσφέρεις κι εσύ. Τα πράγματα δεν είναι αστεία. Κάποιοι κάνουν κόπο, αδερφοί, μέσα στην εκκλησία. Κόπο κάποιοι κάνουν. Δεν μπορώ εγώ, σαν τουρίστας, να μπαίνω-βγαίνω μέσα στην εκκλησία. Να το προσέχουμε αυτό. Γιατί είναι έργο Θεού. Να το καταλάβουμε αυτό, αδερφοί. Είναι έργο Θεού αυτό που γίνεται εδώ πέρα. Αμήν, αδερφοί. Να σας πω και πάλι το εδάφιο που σας είπα πριν. Πιστός ο Θεός,
δια του οποίου και προσεκλήθηκαμε στο να είμαστε συγκοινωνοί του Υιού αυτού. Εμείς δεν είμαστε πιστοί. Αυτός είναι πιστός. Εδώ εμείς δεν μπορούμε να κρατήσουμε πιστότητα σε κάτι που είπαμε στο φίλο μας, σε κάτι που είπαμε στη γυναίκα μας, στην άντρα μας, στον άντρα μας. Αδυνατούμε να φανούμε πιστοί. Ο Θεός δεν είναι αδυνατή, αδερφοί. Είναι πιστός, με περιμένει και σε περιμένει όπως είσαι. Γιατί υπάρχει χάρις. Είναι η χάρις ανάμεσά μας, αδερφοί. Και υπάρχει χάρις. Μπορείς, δεν μπορείς, πας καλά, δεν πας καλά, μπορείς να κάνεις μια καινούργια νέα αρχή, αφού είμαστε στην περίοδο της χάρης, καινούργια νέα αρχή, και ο Κύριος θα σε δεχτεί πάλι, θα σε τακτοποιήσει, όπως τακτοποίησε και εμένα, και θα αρχίσεις να προχωράς με χαρά, αδερφοί. Ούτε νησιά, ούτε παραλίες, ούτε τίποτα, αδερφοί. Κανένα τίποτα δεν μας σώζει, που λέει και ο κόσμος. Αυτό δεν σε σώζει. Μόνο ο Κύριος σώζει, αδερφοί. Χαρά ανεκλάλητη. Να λες έχω χαρά και να λες γιατί έχω εγώ αυτή τη χαρά. Τι έκανα. Κρυφή, βαθιά χαρά που σε καλύπτει. Μόνο ο Κύριος το δίνει αυτό, αδερφοί. Κρυφή χαρά, βαθιά. Από μέσα έρχεται. Τι ο κόσμος μπορεί να μας προσφέρει, αδερφοί. Ο κόσμος τι μπορεί να μας προσφέρει για να μας δώσει χαρά. Πολλές φορές, αδερφοί, κάνουμε σαν να έχουμε ανάγκη τον κόσμο. Πολλοί μες στην εκκλησία τον κόσμο τον έχουν ανάγκη. Γιατί επιθυμούν. Όταν επιθυμώ τα πράγματα του κόσμου τούτου, ξέρετε τι σημαίνει. Επιθυμώ πράγματα του κόσμου τούτου, ότι τον έχω ανάγκη. Περπατάω στο δρόμο, επειδή εγώ είμαι ελεύθερος, ανήπαντρος, και έχω και αυτόν τον αγώνα για να τα πω τα πράγματα όπως είναι. Το σαρκικό, με το άλλο φύλο, ας πούμε. Και με τη χάρη του Θεού προσεύχομαι. Αν αρχίσω δεξιά-αριστερά, ό,τι περνάει δεξιά-αριστερά, ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Ότι έχω ανάγκη τον κόσμο. Επιθυμώ, άραγε έχω ανάγκη τον κόσμο. Μας ελευθέρωσε από τον κόσμο. Δεν έχουμε ανάγκη τον κόσμο. Καμία σχέση με τον κόσμο. Ο κόσμος, θα έλεγα, χρειάζεται εμένα και σένα να τον ομολογήσουμε. Όχι εμείς βλέπουμε τον κόσμο σαν και τον επιθυμούμε, λες και είναι η πρώτη μας ανάγκη. Καθόλου, αδερφοί μου, σχέση με τον κόσμο. Είπαμε, σε αυτή τη στράση εδώ πέρα, στη Χέρ στράση, κηρύττεται ο Λόγος του Θεού. Ας έρθουν εδώ να δουν, αδερφοί μου. Να καλέσουμε τους ανθρώπους να έρθουν να ακούσουν το Λόγο του Θεού, αδερφοί. Το δυνάμενο να σώσει. Αμήν, αδερφοί μου.